παπάς, εκεί παπάς. Φίλε μου, να δω τα χαρτιά σε παρακαλώ. Ορίστε. Βλέπεις τον παπά. Βρεις τον παπά εδώ. Φύγαμε, φίλε. Ναι, καλό, φύγαμε. Τα είδες, εντάξει. Τα γυρίζουμε ανάποδα και αρχίζουμε το παιχνίδι. Εγώ θα τα αλλάξω και εσύ θα το βρεις που είναι. Αν το βρεις θα παίρνεις τα λεφτά. Αν δεν τα βρεις θα αφήνεις εδώ τα λεφτά. Εντάξει, πάμε. Εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι παπάς, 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 βρες το παπά. Εδώ είναι, φίλε μου. Το μυρίζομαι. Όχι. Δυστυχώς. Όχι, φίλε, τι είναι αυτά. Φύγαμε. Πάμε, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι. Ορίστε, εδώ είναι, δεν τα κρύβω. Εγώ κάνω παιχνίδι για να κερδίσεις, όχι για να χάσεις. Εντάξει. Πάμε. 20. Τι να δεις. Τώρα αρχίζει το παιχνίδι. Εντάξει. Δες. Εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι παπάς, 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 εδώ παπάς, εκεί παπάς. Να, ωραία φίλε, ωραία. Ρέμψε. Εδώ είναι φίλε μου, το νιώθω. Ναι. Τα βρήκες. Φύγαμε φίλε μου. Άνοιξε τα χαρτιά σου να δω, σε παρακαλώ. Να τα δεις. Τα ποντάρω όλα φίλε μου. Όσα έχω, όλη μου περιουσία, φύγαμε. Όλα τα βάζεις. Φύγαμε φίλε, γύρισε. Χτύρε, τι σε έπρεπε. Όπα. Τώρα. Εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι παπάς, εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι παπάς, εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι παπάς, εδώ παπάς, εκεί παπάς, εδώ παπάς, που είναι παπάς. Όχι, θα το σταματήσω εγώ, όταν σταματήσω εγώ. Εσύ το βρήκες, αλλά δεν έχω σταματήσει εγώ, έλα. Εδώ, βρες, πού είναι ο παπάς, γιατί είναι βαρύ. Εδώ είναι ο παπάς, φίλε μου, εδώ είναι ο παπάς. Άνοιξε το. Έχασες. Όχι ρε γάμο, όχι. Δεν πειράζει. Βάλε άλλα. Δεν έχω άλλα φίλε μου. Φίλε μου, σε παρακαλώ, δεν έχω άλλα. Δώσε μου κάτι τα μισά φίλε μου. Θα στα επιστρέψω αύριο. Έχω παιδί φίλε μου. Δεν γίνεται. Έχω παιδί. Δεν γίνεται. παιδί φίλε μου. Πάρε από κάποιον άλλο φίλο. Πουθενά, δεν έχω. Φίλε, σε παρακαλώ πολύ φίλε μου. Σε παρακαλώ φίλε μου. Σε παρακαλώ φίλε μου. Χρειάζομαι τα μισά φίλε μου. Σε παρακαλώ φίλε μου. Αφού έχεις το χρυσαφικό αυτό, αυτό είναι δώρο φίλε μου. Μπορείς και αυτό να το κάνεις. Σε παρακαλώ. Δώσε μου τα μισά, θα στα φέρω αύριο φίλε. Φίλε μου, λέω την αλήθεια, θα στα φέρω αύριο, πρωί. Πάρε από κάποιον άλλον να σε δανείσει και μετά έλα. Πρόσεξε με να ανοίγει και την πόρτα ο άλλος. Δεν έχω φίλε μου τίποτα, σε παρακαλώ. Δώσε μου τα μισά, φίλε μου, σε παρακαλώ. Φίλε, τα μισά φίλε μου. Σε παρακαλώ. Όχι ρε γαμώτο, τι είναι αυτά ρε. Τι να σου δώσουμε παιδιά. Πάρε κι αυτό. Να μεγαλώσεις τα παιδιά. Βοηθήστε με.